είστε. Ξέρουμε γιατί κάθηκα. Τι είναι? Μα δεν το έλεγα εγώ. Ο Πέτρος δεν έχει να κάνει με αυτή την ιστορία της Δάλιας. Έχω λίμνη. Τι είναι αυτό? Σιωπή. Ως τώρα έλεγα δεν είμαι εγώ. Τώρα λέω εγώ είμαι. Δηλαδή αυτός που τα κάνει όλα και εγώ είμαστε ένας άνθρωπος. Κύριε καθηγητή, ήρθαμε να συζητήσουμε συμπάθειο. Διότι ο ξέναγιας στις ανιψούλες μας είναι άλλος. Λάθος τσακώσαμε ψέστο. Δεύτερε και εμείς το ίδιο όνομα βλέπεις, η ίδια γειτονιά, καθώς θα την πάτε. Ο ξάδερφός μας σήμερα μας την έδειξε. Η φωτογραφία του συλλογιστή. Αυτός. Κάνε από εδώ. Αούτος. Αυτός είναι ο άθλιος. Δηλαδή, εγώ ο δεύτερος. Αυτός ο εγκεκριμένος λέγεται Πέτρος Παπαπέτρου και είναι καθηγητής. Μάλιστα, Και χτες το βράδυ πήρατε τον άντρα μου με τη βία και τον ανεβάσατε στο σπίτι του. Εδώ αντίπλη με τα κουκούρια. Και εσείς. Όμως έτσι εξηγούνται όλα. Πέτρο μου, μωρό μου, έτσι δεν εξηγούνται όλα. Φύγε. Είμαι εγώ σου λέω. Τώρα πια είμαι αγιάτριος. Καλύτερα να χωρίσεις με πρόσωπο να γλιτώσεις από τέτοια να... Σιωπή! Πανικό. Βάρβο και ξαδερφέ. Αγκιάσε μου τη γωνιά και οι δύο τώρα. Φαντάζεται πως είναι δύο άνθρωποι. Τα καταρρίστα. Μα Πέτρο μου, τι είναι αυτά? Τον καθηγητής εσύ και των μαθηματικών μάλιστα που είναι όλο λογική. Ρε του στρίψε, έτσι θέλετε. Τόσο δύσκολο λοιπόν είναι να βρεθούν στον κόσμο δύο άνθρωποι που να έχουν το ίδιο όνομα και να γίνουν όλα αυτά τα λάθη. Έτσι λες. Μα τώρα το είπαν οι άνθρωποι. Με τα κουμπούρια σε πήρανε χθες, ανεβάσανε εκεί στο παλιόσπιτο, σε μεθύσανε, τελείωσε. Ποια άλλα? Πού σπρώχονται τα γράμματα των ερωμένων του. Ή που νόμισε η Πολύμνια πως. Σε είδε ποτέ? Η Πολύμνια δεν με είδε ποτέ. Να σου τα πει. Πολύμνια! Ρε είναι μαλούρινα. Πολύμνια! Πάμε να λέμε στραφενείο. Κακό. Απριγορεύτηκα του βασιλέου. Πώς έκανες τον κύριο καθηγητή από εδώ, δεν είδες άλλη φορά στη ζωή σου? Όχι! Και πότε έγινε αυτό το κακό? Πρόπερσε! Τις απόκριες! Άκους Πέτρο μου, πρόπερσε τις απόκριες, θα το λυσίσουμε στα Κέρκυρα. Σίμων καλό! Αχ, τι είναι! Λοιπόν, επιμένεις ακόμα πως είσαι διπλός? Να κύριε καθηγητά, τώρα πια είναι όλα φανερά. Βρήκα στο πρόβλημα δεν υπάρχει. Να ορίστε. Κι, ίσον άλφα Μαρίκα! και ο Πενέτη δείξε. Δείξε. Ναι, αλλά δεν είμαι εγώ εκείνος ο άλλος. Οπότε, κυρία